Και ήρθε η ώρα επιτέλους να το δοκιμάσουμε. Αχνίζει βέβαια ακόμα, αλλά εμείς εδώ είμαστε. Μανούλα μου, μανούλα μου, αεροπλάνο, αυτό, φτιάξτε το. Τέλειο. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, το star που τριγυρίζει εδώ, αλλά δεν θα την πάρω αγκαλιά, κάποια στιγμή θα τη δείτε γιατί θα αρχίσει να ουρλάζει πάλι, τον Πελοπίδε, το κοτέτσι, τον οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα και σας καλωσορίζουμε πάλι στην κουζίνα μου. Οι απαντήσεις που πήρα για την προηγούμενη ερώτηση που σας έκανα στο τελευταίο βίντεο είναι, ξέρετε ότι θα φτιάξουμε μιλόπιτα, αλλά σας ρώτησα αν θέλετε να το φτιάξω σε ορθογώνιο ταψί ή σε στρογγυλή. Οι περισσότερες απαντήσεις ήταν στο ορθογώνιο και το θεωρώ πολύ σωστό γιατί έτσι κόβεται καλύτερα και μικρά κομματάκια μπορείς να κάνεις και μεγάλα μπορείς να κάνεις αναλόγως. Λοιπόν, και θα κάνουμε σε ορθογώνιο ταψί. Πριν όμως ξεκινήσουμε, σας κάνω την ερώτηση για το επόμενο βίντεο. Έχω δύο προτάσεις. Μία πρόταση να φτιάξουμε μία σούπα βελουτέ από καλαμπόκι και να φτιάξουμε ένα μαριναρισμένο κοτόπουλο ολόκληρο με λαχανικά στο φούρνο. Επιλέξτε αυτά τα δύο, ποια συνταγή θέλετε να κάνουμε και γράψτε μου κάτω από τα σχόλια. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Φύγαμε. Για τη σημερινή συνταγή μας θα χρειαστούμε 4 μήλα, εγώ πήρα 2 κίτρινα, 2 κόκκινα, 3 αυγά, 1,5 φλιτζάνι αλεύρι ολικής, μισό φλιτζάνι ζάχαρη καστανή, 1 φλιτζάνι λάδι, μισό φλιτζάνι καρύδια, 2 κουταλές της σούπας πετιμέζι, 2 κουταλές της σούπας σταφίδα ξανθή, 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder και 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα σε σκόνη. Όλα τα υλικά είναι μετρημένα με φλιτζάνι 250 ml. Και από τα σύνεργα θα χρειαστούμε ένα αναδευτήρα, μία μαρίς και πίλερ. Και για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία που θα είναι, όπως ξέρετε, πάρα πολύ γρήγορη, θα βάλουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 170 βαθμούς χωρίς αέρα. Και πάμε να ετοιμάσουμε τα μήλα μας. Λοιπόν, και θα καθαρίσουμε τα μήλα μας. Εγώ έχω πάρει 2 κίτρινα μπανάνες, οι οποίες μυρίζουν πάρα πολύ, ωραίες είναι. Και τα κόκκινα γκαλά. Θα καθαρίσω τα μήλα και θα συνεχίσουμε. Τώρα
θα κόψουμε τα μήλα μας, να τα προετοιμάσουμε. Θέλουμε να τα κόψουμε μικρά κυβάκια. Θα καθαρίσουμε τα κουκουτσάκια. Συνεχίζω εγώ και μόλις τελειώσω, συνεχίζουμε μαζί. Και αφού τα έχουμε κόψει τέτοια κομμάτια, τα κόβουμε μικρά κομματάκια, τέτοια. Μπορείτε να το κάνετε και έτσι για να είναι ακόμα πιο ψηλά. Κυβάκια μικρά. Έπεσε ένα και η Λίζα ήτανε για να το φάει. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ και μετά συνεχίζουμε μαζί. Λοιπόν, κόβω το τελευταίο μήλο. Ωραία. Τελειώσαμε λοιπόν με την προετοιμασία του μήλου, με το κόψιμο, γιατί η προετοιμασία ακόμα δεν έχει τελειώσει. Λοιπόν, και πριν κόψουμε τα καρύδια που θα βάλουμε μέσα στο μήλο, θέλω να σας δείξω αυτό εδώ το ξύλο που το πήρα τώρα πρόσφατα. Λοιπόν, είναι της ίδιας σειράς τα ξύλα που έχω πάρει, μια αυστραλέζικη εταιρεία η οποία λέγεται Landelle και το έχω πάρει από το Cookshop. Δεν είναι οικονομικό, ναι, αλλά είναι πάρα πολύ καλό και έχει δύο χρήσεις. Βλέπετε εδώ τα boards που έχει, μπορείτε να κάνετε ένα πλατό τυριών ή πλατό για αλαντικά. Και γυρνώντας έτσι, το κάνετε ξύλο κοπής. Και πάμε να κόψουμε τα καρύδια. Όχι πολύ ψηλά. Το είδατε το καινούριο μου μανικιούρ. Είναι ένα περλέ μόβ, που είναι πολύ της μόδας. Λοιπόν, κόψαμε και όπως είναι, το βάζουμε στο μήλο μας. Επίσης μέσα στο μήλο βάζουμε την κανέλα, κλασικά. Και σταφίδα. Επίσης βάζουμε μισή ποσότητα από τη ζάχαρη καστανή, μισή. Την άλλη μισή θα χρειαστούμε για να χτυπήσουμε αυγά. Εκεί. Ανακατεύουμε.
Τώρα είναι έτοιμα τα μήλα μας και συνεχίζουμε με άλλα υλικά. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης σπάμε 3 αυγά. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί μπορεί να είναι κάποιο χαλασμένο. Μη μας χαλάσει όλα τα υπόλοιπα αυγά. Και τα αυγά είναι θερμοκρασίας δωματίου. Αφού έχουμε σπάσει 3 αυγά, βάζουμε την υπόλοιπη ζάχαρη καστανή μέσα και αρχίζουμε απλά το ανακατεύουμε. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερα να το χτυπήσουμε. Θα διαλυθεί η ζάχαρη. Μέσα σε αυτό το μείγμα τώρα βάζω επίσης ένα φλιτζάνι λάδι. Εδώ έχω εγώ μισό ηλιέλαιο και μισό ελαιόλαδο. Θεωρώ πως το ελαιόλαδο είναι αρκετά βαρύ λάδι για τα γλυκά. Και καλό είναι να το αραιώνουμε με ηλιέλαιο. Επίσης βάζω μέσα 2 κουταλιές της σούπας πετιμέζι. Γι' αυτό βάζουμε λίγη ζάχαρη, γιατί και το πετιμέζι είναι ζάχαρη. Απλά ζάχαρη από σταφύλι. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε μελάσα επίσης. Ωραία. Ανακατεύουμε. Βάζουμε λίγη βανίλια. Ανακατεύουμε. Και τα υγρά μας υλικά είναι έτοιμα και πάμε να ετοιμάσουμε το αλεύρι μας. Μέσα στο αλεύρι μας βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, το ανακατεύουμε. Καλά. Πριν προετοιμάσουμε όλο το μείγμα μας, θα ετοιμάσουμε το σκεύος. Εγώ έχω πάρει ένα σκεύος με αποσπόμενο μπάτο. Η διάστασή του είναι 18 επί 28. Εσείς βέβαια μπορείτε να πάρετε 20 επί 30 ταψί. Μπορείτε να πάρετε, απλά θα είναι λιγάκι πιο μικρό. Δηλαδή το maximum για αυτά τα υλικά είναι 28 επί 18. Λοιπόν, τώρα, αν θα θέλετε να κάνετε σε μεγαλύτερο ταψί, απλά θα διπλασιάσετε όλα τα υλικά. Λοιπόν, βάζω ένα κομματάκι βούτυρο μέσα στο ταψάκι και εφόσον ο φούρνος μας είναι ζεστός, θα το βάλω για 30 δεύτερα λίγο να λιώσει για να μπορέσω να το αλείψω. Λοιπόν, το κρατήσαμε λίγο και παίρνουμε ένα πινέλο και απλώνουμε γύρω-γύρω. Αν θέλετε βάζετε και λίγο αλεύρι, αν δεν θέλετε αφήνετε με βούτυρο. Επίσης μπορεί να μου πείτε ότι θέλετε να το κάνετε με λάδι. Οκ, με λάδι, αλλά να ξέρουμε ότι το λάδι έχει την ιδιότητα να κολλάει. Ενώ το βούτυρο όχι. Λοιπόν, εγώ έβαλα βούτυρο, έχω απλώσει πολύ καλά. Θα βάλω λίγο αλεύρι.
Το υπόλοιπο, αυτό που έχει μείνει, θα το ρίξουμε εδώ και είναι έτοιμη η φόρμα μας. Βάζω το αλεύρι μου μέσα στο κοσκινάκι, το κρατάω εδώ για να μην το ρίξω κάτω, γιατί συμβαίνουν και αυτά. Μπορεί να σας φανεί ότι το αλεύρι είναι λίγο, όχι, μια χαρά είναι. Ωραιότατα. Αρχίζουμε, προσθέτουμε το αλεύρι στα υγρά μας υλικά. Ανακατεύουμε. Με ρωτήσανε πάλι πάρα πολλές κυρίες από πού είναι το κοσκινάκι. Έχω πει πολλές φορές, ήταν μία σειρά πριν περίπου 2 χρόνια, το Artisan, στο Zara Home. Τώρα, αν θα το βρείτε, μπορείτε να το βρείτε σε e-shop τους. Μπορεί και όχι. Δεν κάνουμε πηχτό μείγμα, θα καταλάβετε γιατί αυτό το μείγμα, τώρα που θα το τελειώσουμε, βλέπετε πώς πρέπει να είναι, ούτε πάρα πολύ πηχτό, αλλά ούτε και πάρα πολύ αραιό. Να κάνει αυτό. Αφού το ανακατέψαμε, τώρα, όπως είναι τα μήλα μας, θα βάλουμε όλο αυτό το μείγμα μέσα στα μήλα. Αδειάζουμε λοιπόν στα μήλα. Και ανακατεύουμε, ενσωματώνουμε δηλαδή το μείγμα μας στα μήλα μας ή τα μήλα με το μείγμα, όπως θέλετε πέστε το. Βλέπετε πώς είναι το μείγμα, έχει αγκαλιάσει όλα τα μήλα. Και το βάζουμε στη φόρμα μας. Απλώνουμε σε όλες τις γωνίες να πάει καλά. Ισιώνουμε την επιφάνεια για να έχει παντού το ίδιο πάχος.
Βλέπετε πόσο πλούσιο είναι, πόσο μήλο έχει. Λοιπόν, είναι έτοιμο να πάει για φούρνο και καλή μας επιτυχία. Το βάζουμε στο φούρνο, θυμίζω, προθερμασμένο στους 170 στις αντιστάσεις και το βάζουμε για 45 λεπτά. Φυσικά θα το ελέγξουμε πριν το βγάλουμε και αν θα χρειαστεί θα βάλουμε λίγο χρόνο παραπάνω. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, 10 λεπτά μείνανε για να το βγάλουμε και 10 λεπτά πριν το τέλος θα βάλω τα καρύδια να καβουρδιστούν μαζί, βέβαια δεν θα κολλήσουν, θα το πιέσουμε λιγάκι έτσι, δεν θα πάθει τίποτα. Και το βάζω για το υπόλοιπο χρόνο στο φούρνο. Έχουν περάσει 50 λεπτά, σβήνουμε το φούρνο, θα το τσεκάρουμε τώρα με ένα καλαμάκι, με μία οδοντογλυφίδα, αν είναι στεγνό σε όλα τα σημεία και το βγάζουμε. Είναι στεγνό. Είναι στεγνό το αριστούργημα που φτιάξαμε. Βλέπετε. Και περιμένουμε λίγο να κρυώσει. Ήρθε η ώρα. Έχει κρυώσει και θα το ξεφορμάρουμε. Καταλαβαίνετε ότι δεν χρειάστηκε. Λοιπόν, ό,τι πληρώνεις παίρνεις σε αυτή τη ζωή. Δείτε το! Δεν κόλλησε πουθενά. Τώρα πρέπει να το μεταφέρουμε. Θα δούμε πώς είναι από... Βέβαια θα περάσω ένα έτσι, αν και... Να, βλέπετε. Είναι ζεστό ακόμα βέβαια. Σε κάποια σημεία, σε κάποια όχι. Βλέπετε τι φτιάξαμε, έτσι. Βλέπετε τι φτιάξαμε. Λοιπόν, θα το κόψουμε μικρά κομματάκια. Οκ. Το μοιράζω εδώ στα 3. Είναι ακόμα ζεστό. Βλέπετε ότι βγαίνει ατμός, αχνίζει ακόμα. Λοιπόν, αφού το κόψαμε στα 3, βλέπετε ακόμα αχνίζει και θα τα κόψουμε στη μέση. Μην ξεχνάτε ότι το έχουμε κάνει με αλεύρι ολικής, που σημαίνει ότι έχει λιγότερη γλουτένη από ό,τι έχει το λευκό αλεύρι. Συνήθως δεν το φτιάχνουν σε καθαρή μορφή, το ανακατεύουν με λευκό. Εμείς δεν ανακατέψαμε. Λοιπόν, κάναμε πάρα πολύ υγιεινό κέικ. Ωραία. Και μας βγήκανε 12 κομμάτια. Νομίζω μια χαρά. Και τώρα βάζουμε ζάχαρη άχνη. Λοιπόν, το κάνουμε το απλό αριστούργημα, το κάνουμε υπεραριστούργημα. Υπεραριστούργημα. Λοιπόν, και όπως μου έγραψε κάποιος εχθές, βέβαια, ξέρετε, με συνοπτικές διαδικασίες, εννοείται, δεν κολλάω εγώ, ούτε παρακαλάω να γραφτούν και να... Λοιπόν, ο οποίος είπε ότι τρώω λέμαργα και ότι είμαι υπερβολική στην περιγραφή. Λοιπόν, καταλαβαίνετε κορίτσια ότι εμένα
στο ένα αυτή μπαίνει, στο άλλο βγαίνει. Εγώ κάνω αυτό που μου αρέσει και νομίζω ότι σας δίνω τις καλύτερες συνταγές που υπάρχουν, με όλες τις λεπτομέρειες. Και πάμε τώρα να το βάλουμε αυτό σε μία τουρτιέρα όμορφη. Λοιπόν, και πριν βάλουμε στη τουρτιέρα, θέλω να σας δείξω πώς είναι μέσα. Δείτε. Φοβερό! Είναι ζεστό ακόμα βέβαια. Εντάξει. Και το μεταφέρουμε στην πιατέλα μας. Λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτό θα σπάει. Δηλαδή, θρηματίζεται πολύ πιο εύκολα από το λευκό αλεύρι, να έχετε υπόψη, έτσι. Όμως, ξέρετε ότι τρώτε πολύ πιο υγιεινό κέικ από ότι όταν είναι φτιαγμένο με λευκό αλεύρι. Δεν πειράζει και ας σπάει. Λοιπόν, αφού το έχουμε βάλει μέσα στην τουρτιέρα μας, σε οποιοδήποτε πιάτο που θα βάλετε, θα προσθέσουμε και άλλη ζάχαρη άχνη. Μην το φοβάστε γιατί έχουμε βάλει πάρα πολύ λίγη ζάχαρη. Και ήρθε η ώρα επιτέλους να το δοκιμάσουμε. Αχνίζει βέβαια ακόμα, αλλά εμείς εδώ είμαστε. Λοιπόν, στην υγεία σας. Μανούλα μου, μανούλα μου. Αεροπλάνο. Αυτό. Φτιάξτε το. Τέλειο. Λιώνει το μήλο. Πολύ ελαφρύ. Είναι το παντεσπάνι, δηλαδή δεν το νιώθεις καθόλου. Λιώνει, όταν λέμε λιώνει, λιώνει. Είναι αρκετά γλυκό, αλλά να μην σε λιγώνει. Αυτό είναι. Λοιπόν, με το καφέ τώρα θα το τιμήσω δεόντως. Λοιπόν, αυτά που θέλω να παρατηρήσω, αν θα πάρετε μήλα, να είναι ίδιες ποικιλίες. Πολύ σημαντικό, γιατί υπάρχουν μήλα τα οποία μαγειρεύονται πολύ εύκολο, όπως είναι η μπανάνα, που είναι πιο εύκολο να μαγειρευτεί, δηλαδή πιο πουρές γίνεται, και υπάρχουν μήλα που είναι πιο σκληρά. Διαλέξτε αυτά που δεν είναι πάρα πολύ σκληρά για να προλάβουν και αυτά να μαλακώσουν στους 45-50 λεπτά που τους δίνουμε χρόνο στο φούρνο. Εδώ τελειώνουμε με μια καταπληκτική υγιεινή συνταγή, μιλόπιτα με αλεύρι ολικής, και σας παρετρύνω να το φτιάξετε. Και τις άλλες συνταγές που φτιάχνετε και μου λέτε ότι όλες βγαίνουν, έτσι θα σας βγει και αυτή. Αλλά πριν τελειώσουμε, σας κάνω ξανά την ερώτηση που σας έκανα στην αρχή. Έχω δύο συνταγές να εκτελέσω, εκ των οποίων η μία είναι μία σούπα βελουτέ από καλαμπόκι και η δεύτερη είναι κοτόπουλο ολόκληρο μαριναρισμένο με λαχανικά στο φούρνο. Επιλέξτε ποια από τις δύο θέλετε να φτιάξω πρώτη και θα τη φτιάξουμε. Εγώ σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το Star, την Λίζα.
τον Πελοπίδα, τον Κοντατσιτού και τον Οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα που δεν θέλει να φανεί ακόμα, αλλά ξέρετε εσείς. Λοιπόν, κάποια στιγμή. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ, περιμένω τα like σας, τα σχόλια, οπωσδήποτε, γράψτε μου, θα περιμένω να μου γράψετε για το επόμενο βίντεο. Κάντε εγγραφή αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα στο κανάλι. Κάντε share, οπωσδήποτε, μοιραστείτε το βίντεο, τις συνταγές για να μάθει περισσότερος κόσμος πιο υγιεινές συνταγές. Και σας εύχομαι καλή εβδομάδα, να είστε όλοι καλά και σας αποχαιρετώ εδώ. Γεια σας!